λοιπόν. Όλα έτοιμα. Σπουδαίο παιχνίδι. Άνευ βαθμολογικού ενδιαφέροντος. Θα πω, αλλά δεν πάει να είναι ανάμεσα σε δύο ομάδες που κοντοροχτυπήθηκαν. Αν δεν κάνω λάθος, στους 8 της Evolution. Τρίτσας. Ο Μακανιάριος. Ο Βρύσας θα πάρει την μπάλα από την πάσα του Αναστασίου. Ξεκινάει με καλάθι ο Πάνος. Αυτό είναι καλό για την ψυχολογία του. Μακανιάρης. Καράβης. Θα δούμε ωραίο παιχνίδι σήμερα. Δεντάγης. Αδελφός, φίλος. Ερυθρόλευκος, γάβρος, το 7. Με κυνηγάει ο Καράβης, Ταγματάρχης. Ιβανάκης. Ο Γκρίτσας. Ω! Τι έκανε ο παιδιά, ο τρελός. Δώστε τον ένα χαρτί τρελού και κλείστε τον μέσα επιτέλους. Μην τον αφήνετε ελεύθερο. Τι τρύπο του έβαλε, παιδιά. Με ταπλό. Με παίκτη κρεμασμένο πάνω του. Απίστευτο. Καράβης. Την μπάλα θα περάσει. Ο Αναστασίου που πήδηξε πάλι. Πρέπει να κάτσω να του κάνω μια εξέταση του Αναστασίου. Να δω τι ακριβώς συμβαίνει στα πόδια του. 4-5. Δρίζας. Για τους αλπινιστές. Μαγκανιάρης. Με το Βελής. Άνθρωπος. Αναστασίου. Γκρίτσας. Μακανιάρης θα του πάρει την μπάλα καθαρά, τα δικά του πόδια θα περάσει εκτός. Βελής. Μακανιάρης από τον Ιού. Ο αριστερό χειράς. Ψάχνει την πάσα, κουτσάει με τον Βελής. Έπρεπε να το πάρει. Έφτιαξε την πάσα προς τον Καρακώστα. Αναστασίου θα κοπεί με φάουλ, με φάουλ. Πρώτο δεκάλεπτο, 4-5, Καράβης. Θα πάρει το σκήνα τον Καρακώστα. Με το Βελής. Έχουμε βήματα. Τρίτσας.
φάση. Και θα κάνει το 4-7. Θα δώσει προβάδισμα τριών πόντων στην ομάδα του. Το Βελίτς. Καράτης. Στον Καρακώστα. Εκείνος δεν θα τελειώσει. Πάσε από πλέον ευνοϊκή θέση. Την ευκαιρία να προσθέσει δύο πόντους στο διακριτικό του Αναστασίου. Τεντάκης. Θα πάρει το screen από τον Ταγμαντάρχη. Έχει χώρο, θα πάρει την προσπάθεια. Θα στοχίσει. Καλακώστας μαζεύει. Δεν άρχεται τον Κωνσταντίνο. Στον κολλητό του φίλο τον Γαράβη. Από τον Νίου και ψηλά από όλους. Το πήρε από τον Τρίτσα το rebound εδώ. Καλακώστας. Μαγκανιάρης. Από τον Νίου με τον Τσουβανάκη. Τελείωνε ο χρόνος, πήρε την προσπάθεια. Κατοχή για τους Χιτς. Τρίτσας. Αντασίου. Πάρει το screen. Θα στοχίσει. Για να μην το καράβει. Μπροστά στο Τζουβανάκη τελείωσε τη φάση. Με πάρα πολύ όμορφο τρόπο. Κάνει το 6-9. Παπαδονίου. Θα καταγματάρξει ότι κάνει το φάουλ. Το μετά η Μάουτ για αλλαγές. Νομίζω αλλαγές. Ταγματάρχης και Δεντάκης θα περάσουν στον πάγκο. Είναι η πρώτη στιγμή που θα δούμε στο παρκέ Γιαννούρη και Κούρκουλο. Μπάλα στο Φάνη. Πάνω στον Καρακώστα. Καράβης. Θα πάρει το αγαπημένο του τρίποντο. 9 όλα. Δεν τον αφήνει θέμα το τέλειο ελεύθερο σε καμία περίπτωση. Εδώ τον Κούρκουλο τον ξεχάσαν. Έχει τον Καρακώστα απέναντί του και θα πάρει το φάουλ. Θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Σικάρις πέρασε στο παρκέ. Θέση του Καρακώστα. Μηχανίδης τι κάνει. Με το κινητό παίζει. Μάλιστα. Στόχος η δεύτερη, μία στις δύο, δίνει προβάδισμα στην ομάδα του Μένα. Καράβης. Ο Τεβελής για τρεις, μέσα και αυτό το δεύτερο του. Θα πάει μέχρι μέσα. Wow,
και 47. Οι αλκημιστές έχουν περάσει μπροστά με 2. Αναστασίδη απέναντί του, το Μουτεβελή. Στο Γιαννίδη. Καράβι στον έχει από κοντά. Ο Κωνσταντίνος θα κοπεί στα ίσα του Παπαδοτονίου. Αγκανιάρης. Καράβις. Λάθος πάσα. Ο Κωνσταντίνος του έδειξε τον Παπαδοτονίου. Και πολύ καλά έκανε, νομίζω. Για να δούμε τώρα τον Κουρκουλό. Θα πάρει νέο φάουλ. Θα μπορούσε να τελειώσει και τη φάση. Το ξέρει και ο ίδιος. Εξού και η αντίδρασή του αμέσως μετά. Θα γίνει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές και την ευκαιρία να φέρει το παιχνίδι στα ίσια. Ο Γιάκος νομίζω θα περάσει τώρα στον πάγκο. Έφερε στην πρώτη. Σίγουρα χέρια του Αναστασίου, Αναστασίου του οποίου το όνομα ήταν πρώτο στη μαρκίζα της διοργάνωσης τη εβδομάδα που μας πέρασε, με την εξαιρετική ενέργειά του, το κάθομα που μας έδωσε και το να ξέχασε ένα εύκολο καλάθι με τεβελής και αυτό το τρίτο του παρά λίγο. Πήγε να σπάσει την πίεση, το κλείσαν δύο παίκτες με λάθος τρόπο νομίζω. Του για τρεις. Τσιβανάκης μαζεύει και από εκεί στον φίλο και αδελφό Δρίτσα. Ούτε τώρα. Αναστασίου. Από τον ίδιο θα κλέψει. Το παιχνίδι είναι απόλυτη ισορροπία. Με το κακό του χέρι θα πει την μπάλα στο καλάθι. 14-12. Τερματάρχης θα πάρει το φάουλ από τον Παπαδονίου. Και θα έχει δικαίωμα για 2. Θα σου πω εγώ, Κωνσταντίνε μου, θα σου πω εγώ, άμα γίνει το μοιραίο, θα σου πω εγώ, παίξε. Ο Γιαννέρης ανησυχεί για την αγαπημένη του ομάδα. Στον Κωνσταντίνο έχουν να δώσουν άλλα 2. Να μην τα δώσει ο Τρίτσας όμως. Για 3.
Άστοχο. Τρίτσας. Τι πήγε να βάλει. Λοιπόν, τέλος το καλύτερο. 14 όλα, γυρνάμε σε λίγο. Ξεκίνησε. Μετάκι στο παρκέ. Στη θέση πιανού και Τζουβανάκης και ένας ασιούν εκτός. Μαλματάρχης Δρίτσας, Δεντάκης, Γιαννίνης, Κούγκουλος. Η πεντάδα για του Σιτς, Μουτεπελής για το τρίτο του. Τον έφτισε εδώ η Πορτογαλή. Μάγονται για το rebound, Λιοφάγος και Δρίτσας. Κακή εκτέλεση, μαζεύει ο Σουκάρης στο Μουτεδελή. Θα βρει το Δεντάκι μπροστά του. Του τριών φώτων από το μακρινό. Θα στοχίσει, συγγνώμη. Μακρινός Ποτζίκας, Κούρκουλος για τρεις. Μπαλάεις από ακούμπη σε Στεφάνη. Μακρινός, φτάγνει την πάσα, Λιοβάγος. Δεν θα πετύχει το καλάθι. Το παιχνίδι, υπάρχουν στιγμές που έχει έναν πολύ γρήγορο ρυθμό. Είναι χαρακτηριστικό των δύο ομάδων. Το δευτερόλεπτα δόθηκαν. Πάμε σε ένα time out. 16-14, επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, όλα έτοιμα. Επιστρέψαμε. Το καλάθι θα έρθει. Αναστασίου. Θα αφήσει την μπάλα με τον εξής στο καλάθι. 18-16. Η Χιτς μειώνουν στις 2. Μακρινός. Τσικάρης. Ποντίκας, Λιοφάγος. Σε Καράβης. Πεντάδα για τους αλπινιστές. Τζουβανάκης. Αναστασίου. Δεντάκης. Πραγματάρχης και Γιαννίρης. Οι 5 για τους Hits. 6-54. Το παιχνίδι είναι κλειστό όσον αφορά το σκορ. Καμία από τις δύο ομάδες δεν μπορεί να δημιουργήσει αξιόπιστη διαφορά πόντων. Σουκάρης κέρδισε το φάουλ. Παραμένει.
Λιοφάβης. Λιοφάγος θα τελειώσει τη φάση. 20-16. Στο συν 4 και πάλι αλβενιστές. Το ζευγάρι αυτό, όπως αναφέραμε και στο ξεκίνημα της αναμέτρησης, είχε βρεθεί αντιμέτωπο στη φάση των 8 στην Evolution League. Το φάουλ στον Γιαννίρη. Τα παιδί και το καλάθι. Κωνσταντίνε! Αυτά να τα πεις αλλούπκα. Έλα, έλα. Λοιπόν, πάμε σε ένα time out. 5:36, 22:16 το σκορ. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, 22-16, 5:36 για το τέλος του μικρόνου. Ο Πάο κατάφερε και χάσει κύπελο με 10 παίκτες για ΑΕΚ. Καλητήρια. Βεντάκης. Θα πάρουμε την μέσα. Η άμυνα ήταν καθαρή. Παράδειση. Φωτίκας, Βαγκρινός, Λιοφάγος. Αρματάρχης τα παίζει στο παρκέ. Γιαννίρης. Δεν θα τελειώσει τη φάση. Βέβαια, πώς να μην το χάσει για ανέρισα από το μυαλό την αλλού. Καράβης. 25-16. Ο Δρίτσας κόβηγε. Αναστασίου. Δεντάκης. Θα πάρει το φάου. Εντάξει, στη γραμμή των ελεύθερων βολών. Άστοχο στην πρώτη. Άστοχο και στην δεύτερη. Τζουβανάκης αρχικά, Κουρκούλος στη συνέχεια. Καράβης θα πάρει το φάουλ. Καράβης. Σικάρης. Θα πάρει και πάλι την μπάλα και τον κούρκουλο απέναντί του. Σικάρης για δύο. Η διαφορά είναι στις 9. Οι Χιτς έχουν κολλήσει στους 16 πόντους, διότι θα κάνουν όλα εκτός από να παίξουν μπάσκετ. Και απέναντι τους έχουν μια ομάδα η οποία
Το ξέρουν και οι ίδιοι ότι συγκεντρωμένος μπορεί να είσαι και να την πατήσεις, και όσο μάλλον τώρα που οι Χιτς δεν θυμίζουν ομάδα σε κανένα κομμάτι του παιχνιδιού, ούτε σε αγωνιστικό, ούτε σε πνευματικό επίπεδο. Αντασίου. Στον Κούρκουλο. Θα τελειώσει τη φάση. Καλά τη μετά από ώρα. 25-18. Οι Χιτς μειώνουν στους 7. Σιγκάρις. Πάσα δεν θα περάσει. Για να δούμε τώρα το Βρυσά. Θα δώσει τον Κούρκουλο. Βεντάκης, Αναστασίου. Κούρκουλος για 3, 45, η μπάλα στο σίδερο. Στην προσπάθεια του ο Βρύτσας να πάρει το rebound, έκανε φάουλ. Δεύτερη το rebound από ποιον, από το σιγκάρι, όχι. Τελικά η μπάλα κατέληξε στα χέρια του Αναστασίου. Βρύτσας. Κουβαράκης. Είναι ελεύθερος του Κοβίνου για την ακρίβεια των τρίποδων. Σαν να του είπανε κάτω. Παίξανε με το μυαλό του. Και το αποτέλεσμα τους δικαιώνει. Φορά από τον Μποτίκα. 28-18. Διαφορά στους 10. Βρύτσας. Για δύο ελεύθερες βολές. Οδεύοντας προς το τέλος του ημιχρόνου. Διαφορά στους 11. Αναστασίου. Επιθετικό φάουλ, όχι βήματα. Θα στοχίσει. Βρύτσας. Γιαννίρης. Αστοχός. Είναι από τους παίκτες στιγμής.
Πέρασε αυτό το μακρινό. Του Βανάκης κλέπει. Έλυσε να βρει ο Αναστασίου τώρα το κούκυλο. Θα πάρει το φάουλ. Μάλιστα. Και 29-18 παραμένει. Το τρίτο μαδικό έχουν κρατήσει αρκετά χαμηλά τους hits οι αγωνιστές, τους 18 πόντους. Λοιπόν, τέλος ημιχρόνου, 29-18, επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, το δεύτερο ημιχρόνο ξεκίνησε. Απλούστατα οι Hits δεν βρίσκονται στο τερέν, στο παριέ. Από τον Ιού. Πάρουμε το φάουλ. Παρακόσα το φάουλ, η αλήθεια είναι ότι ήταν δυνατό και πολύ αυτό έπαιξε και τον πιο σημαντικό ρόλο που ο Νίκος δεν τελείωσε. Όχι ότι δεν μπορούσε και υπό αυτές τις συνθήκες όμως. Και θα περάσει τον πάγκο. Mm-hmm.
και 52. Το πρώτο του δεν θα μπει από τον Νίο. Πάρα τα χέρια του Ταρακώστα θα περάσει εκτός. Για τους αλπινιστές. Μακανιάρης. Αποφύγει το πρώτο του τρίποντο, 36-18. Η διαφορά όλο και αυξάνεται. Μέσα ο Πάνος θα πατήσει στο τρίποδο του Μαγκανιάρη. Αγωνίου Μητεβελής. Την μπάλα στο σίδερο. Λάγκης. Την μπάλα θα περάσει εκτός. Γιάννηρης. Δεν θα πετύχει ούτε τώρα το καλάθι. Είναι ικανός για το καλύτερο και ικανός για το χειρότερο. Λίτσας, όπου από τον είχα βάλει τα χέρια του. Ο Τρίσας θα κερδίσει το φάουλ και θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. 6-28. Εύθερος ο Πάνος. Τρίτσας. Υπάρχει πάρα πολύς χρόνος στο παιχνίδι. Το Πάνος θα αφήσει με το αριστερό την μπάλα στο καλάθι. 36-24. Μειώνει στους 12. Και για να δούμε αν αυτό το καλάθι σημάνει την αντεπίδεση για τους Χιτς. Παπαντονίου. Πανέρης. 36-26. Είναι το πρώτο καλάθι του Κωνσταντίνου στο παιχνίδι και οι Kids δείχνουν να έχουν διάθεση να παίξουν επιτέλους μπάσκετ. Μουτεβελής, τον πιέζει ο Γιάννηδης. Μουτεβελής. Καρακώστας. Πάρει το φάουλ και θα έχει δικαίωμα για δύο. Thank you.
τελειώσει η δεύτερη. Θα κερδίσει νέο φάουλ. Στέλνει τον Τζουβανάκη στη γραμμή των ελευθερωβολών. Ιρεύ. Στο παιχνίδι κάνει το 41-27 τη στιγμή που το momentum έδινε Μαϊάμι. Να το σπάσα το Αναστασίου σε Κανίδη. Ο Αναστασίου βάλε τα χέρια του, ουσιαστικά επιδίωξε το φάουλ. Ποτασμό όλης δύο ομαδικά, 3-54. Ο Αναστασίου θα πάρει το φάουλ, θα πετύχει το καλάθι. Θα έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή, 41-29. Ο Νίκος μειώνει στις 11 πόντους. Μαγκαλιάρης, Καράβης. Η μπάλα και διαφορετική άποψη, δεν του έκανε το χατήρι. Στα ίσα θα κόψει ο Τζουβανάκης στο λιοφάγο. Η μπάλα και πάλι για τους αλπινιστές. Ο Κωνσταντίνος για το δεύτερο του τρίποντο. Θα το πετύχει. Αν δεν παίρνει στα rebound και δίνει στους αλπινιστές δεύτερες επιθέσεις. Το πιθανότερο σενάριο είναι αυτό που μόλις παρακολουθήσαμε. Μπρίτσας. Γιαννίρης. Το πρώτο του, όχι. Μαγκανιά
Μπαλιάρης. Θα το δείτε το καλάθι. Θα κερδίσει το φάουλ στα 2-21. Κούρκουλος κεφάλι στο παρκέ, το ίδιο και ο Δεντάκης στη θέση του Αναστασίου και του Τζουβανάκη. Ο Γιάννης δεν ξέρω τι έχει πάθει απόψε από τη γραμμή των ελεύθερων βολών. Το έχει χτίσει το γήπεδο από την γραμμή απόψε. Γιοφάγος. Ποντίκας. Μακρινός. Ποντίκας. Μπάλα στα χέρια του Δεντάκη. Πρέπει να ρίξουν τη διαφορά όσο το δυνατόν περισσότερο ενώξει τέταρτο δεκαλέπτου. Η Χιτς. Από την άλλη, αλπινιστές. Ο Νεφάγος δεν θα τελειώσει την φάση. Θα πρέπει, αν μη τι άλλο, να κρατήσουν αυτό το προβάδισμα. Να μην τους αφήσουν να επιστρέψουν. Θα δούμε τι από τα δύο θα γίνει. Ότι πιθανότερο σενάριο δίνει το δεύτερο πάντως. Βήματα από το Σιγκάρι. Με την εικόνα που παρουσιάζουν δύο ομάδες. Η Χιτς είναι μόλις στους 30 πόντους σε σχεδόν 30 λεπτά. Δεν χρειάζεται να σχολιάσουμε κάτι άλλο. Πάρα πολύ χαμηλά για τα δεδομένα τους. Ρίτσας. Κούρκουλος. Γιαννίρης. Θα πάει προς τα μέσα. Δεν θα πετύχει το καλάθι ούτε τώρα. Μπάλα έξω από την γραμμή των 6.75. Στην τριών πόντων ο Μαγκανιάρης έχει ζεσταθεί για τα καλά. Είναι το τρίτο του στο παιχνίδι και η διαφορά στους 19 πόντους παρακαλώ. Τρίτσας. Όταν δεν έχεις το μυαλό σου στο παιχνίδι και δεν είσαι συγκεντρωμένος, αυτά παθαίνεις. Ο Κούκουλος θα απαντήσει στο τρίποδο του Μαγκανιάρη. 49-33. Πιο συνεπείς για ακόμη μία φορά παίκτες των Χιτς στο παιχνίδι. Ο Γιάννης είναι εκτός παιχνιδιού. Ο Τρίτσας το ίδιο. Τέλος δεκαλέπτου, 49-33. Επιστρέφουμε σε λίγο. Το τελευταίο δεκάλεπτο ξεκίνησε. Για να δούμε αν οι Χιτς έχουν αποθέματα ώστε να επιστρέψουν στο παιχνίδι. Ο Μαγκανιάρης θα κλείσει. Όταν δεν είσαι συγκεντρωμένος είναι λίγο δύσκολο αυτό να συμβεί κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Πόσο μάλλον όταν παραπέεις για 3 δεκάλεπτα μπορέσει να συνέλθει στο τελευταίο. Με όσο μπάσκετ έχουμε την δίχη και τη χαρά να έχουμε παρακολουθήσει, η εμπειρία μας μας λέει ότι οι Χιτς δεν επιστρέφουν. Τώρα αν μας διαψεύσουν, εδώ είμαστε να το συζητήσουμε πως και με ποιον τρόπο μπορεί να γίνει αυτό. Κουρκουλός, όταν ο μοναδικός ή μοναδική οι οποίοι απόψε είναι σε επίπεδα ικανοποιητικά συγκέντρωσης είναι ο Αναστασίου, ο
Κούρκουλος. Ταγματάρχης και Τζουβανάκης δίνουν τα παιδιά αυτό που έχουν σε κάθε παιχνίδι. Το θέμα είναι τι γίνεται με Βρίτσα, Γιαννίδη, αυτό που πρέπει να κουβαλήσουν και το σκορ. Και ο Δεντάκης το ίδιο. Αν καταλάβατε καλά, τα βέλη πάνε προς αυτούς τους δύο. Ο Αναστασίου θα κλέψει. Θα πάρει το φάουλ. Έπρεπε να τελειώσει εδώ ο Νίκος. Το 49-37 θα παραμείνει. Πάμε σε time out. Άσοδος στην πρώτη, άσοδος και στη δεύτερη. Ταγματάρχης φωνάζει παρόν. Αναστασίου θα τελειώσει τη φάση. 49-39. Μαγανιάρης. Το καλάδι θα έρθει το σικάρι. 51-39. Οι αλπινιστές έχουν λύσεις. Οι αλπινιστές καταφέρουν να συνδέονται με πολλούς τρόπους. Κοιτάξτε ασίστ τώρα του Αναστασίου στον Κούρκουλο. Ο Φίλιππος θα έχει δικαίωμα για 2. Στα και 43 για το τέλος. Ένα 40. Μία στις 2. Τη διαφορά στους 11. Βαγρινός. Ποτίκας. Ανεβίνει ο Φάγος. Σου δίνει το σκριν. Την μπάλα στη γωνία. Βαγρινός για 3. Άστοχος. Μαζεύει ο Κούρκουλος ακόμα ένα rebound. Αναστασίου. Θα του κάνουν φάουλ. Ήταν το τρίτο μαδικό, κανένα εκεί, τις 7 και 20. Για το τέλος του παιχνιδιού. Μπάλα από τα πόδια του Νίκου θα περάσει εκτός. Πέρασε με τον τρόπο που είδατε. Ο Τζιοβάνι τα έκανε αυτά. Τώρα να σας έρχεται, δεν κόβεται. Θα πετύχει και το καλάθι. Γιατί μπορεί. Γιατί έχει την ικανότητα να το κάνει. Το ταλέντο μας χαρίζει ακόμη μία όμορφη φάση. Goal foul 51-42. Ο Αναστασίου ρίχνει τη διαφορά κάτω από τους 10 και έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή να φέρει το παιχνίδι στις 8 και να έχουμε μία τελείως διαφορετική συνθήκη πλέον στο παιχνίδι. 51-43, για να δούμε αν καταφέρουν οι Hits με αυτή την εμφάνιση να επιστρέψουν. Θα είναι θαύμα πραγματικά και θα το οφείλουν σε Αναστασίου και Κούρκουλο σε καθαρά. Μαγκανιάρης για 3. Κακό, πολύ κακό. Πρέπει να μπει και ο Τρίτσας στην εξίσωση. Παγματάρχης. 61-51-45. Απίστευτο. Κόντρα όλα. Μακρινός. Στα πόδια του Αναστασίου κατοχή για τους αλπινιστές. Έχουμε αλλαγές. Μαγκανιάρης στον πάγκο. Το ίδιο και ο Ποντίκας. Μουτεβελής και ο Καράβη στο Μαριέ. Νέα καλή άμυνα. Νέα καλή άμυνα για τους Hits.
τη διαφορά στους 6. Κούρκουλος. Καρματάργης του Αναστασίου λέει να ερεμήσουνε. Δεντάκης για 3. Θα στοχίσει. Μαζί και ο Καράβης. Και το παιχνίδι ξαφνικά έχει αποκτήσει μια άγρια μορφιά. Για να δούμε τον Γιάνκο. Θα πηδήξει το ίδιο ψηλά με τον Αναστασίου. Δεν τον έκοψε μεν, αλλά τον εμπόδισε να τελειώσει τη φάση. Αναστασίου. Προσπαθεί να πάρει το screen, να δημιουργήσει χώρο. Κούρκουλος. Θα πάρει εκείνο στο τρίποντο. Μέσα! 91-40 αυτό. Εκπληκτικά πράγματα στα Μελίσια. Επιστρέψαν, φέραν το παιχνίδι στη μία κατοχή. Πάμε σε time out. Για να δούμε τι θα δούμε από αυτή την αναμέτρηση. Καράβης. Τσικάρης. Ούτε τώρα. Παγματάκης μαζεύει. Πάσα να σας τσίμισε ο Φρίτσα. Τη σώζει ο Κούκουλος, περιμένει ο Γιαννίρης. Θα πάρει το τρίποδο κατά την ισοφάριση. Όχι. Παγματάκης επιθετικό. Για να δούμε τον Κούρκουλο. Ούτε αυτός. Τσικάρης θα πάρει το φάουλ. Φοβερά πράγματα, φοβερές μάχες. Είπαμε το παιχνίδι ξαφνικά έχει αποκτήσει σφιγμό από αυτό το άνευρο πράγμα που παρακολουθούσαμε για 2 δεκάλεπτα. Χίτσγαρ, όχι λόγω των αλβινιστών σε καμία περίπτωση. Εκείνη τη δουλειά που την κάνανε και μάλιστα πολύ καλά. Σεκάρης. Μητεβελής, στη γωνία, ελεύθερος, δακρινός. Κόκκονα τρίποντο, πολύ μεγάλο καλάθι. 94-40 αυτό. Αναστασίου. Ρίτσας. Πάμε στο λεφάγο, για μην ακαθαρεί λένε ρε. Καράβης. Κάνει το φάουλ ο Κούρκουλος, 4-18. Φάουλ το οποίο αντιαθλητικό το δίνει. Εδώ σαν διαθυντικό. Εύστοχος και στη δεύτερη. Και πάλι στο τρίποντο, Μουτεβελής, χαμηλά στον Καρακώστα. Σουτιά 3 ο Μακρινός. Αυτή τη φορά θα στοχίσει. Μακρινή πάσα, τρίτσα προς τον Γιαννίρη, λάθος. 4 λεπτά. Καράβης. Βάλε τα χέρια του Αναστασίου. Αυτό τι έβαλε ο άνθρωπος με την μπάλα να ζυγίζει πάρα πολύ, λίγο λιγότερο από όσο ζύγιζε την ώρα που το πήρε ο Μακρινός, βέβαια να τα λέμε για αυτά. Και πάλι τη διαφορά και πάλι στις 11 με ένα 8-0. Γιαννίρης δεν απαντάει, καθαρίστηκε το rebound. Όχι, ο Δρίτσας θα κλέψει στον Ταγματάρχη. 59-51. Έχουνε σφιγμό ακόμα, 3-13. Διαφορά στους 9 πόντους. Ο Καράβης θα πάρει το φάουλ. Φάουλ το οποίο το κάνει ο Αναστασίου. Σηκώνει το χέρι του αμέσως. 3-5 για το τέλος.
περάσει κάτω το καλάθι. Θα δώσει εκπληκτικά στο σκάρι. Εκείνος δεν θα το εκμεταλλευτεί. Έχασε ευκαιρία εδώ να στείλει τη διαφορά και πάλι πάνω από τους 10. Έχουμε αλλαγές. Κούργουλος θα πάρει νέο τρίποτο και αυτό και αυτό. Απίστευτος. Για δύο, για δύο. Πάταγε, 59-53. Είναι εξαιρετικός και απόψε τα λέμε με το Σάμιο συγνά-πυγνά για το πόσο διδραστικός είναι στην ομάδα, αλλά απόψε κάνει και το κάτι παραπάνω. Γιαννίρης δεν θα τελειώσει τη φάση. Απίστευτα πράγματα. 59-53 το κάνει σε κενό τέρμα. Αν είναι δυνατόν. Δεν έχω λόγια. Μακρινός. Μαζεύει ο Κούρδουλος. Έχουν κι άλλη ευκαιρία. Απλά πρέπει να ευστοχήσουν. Αναστασίου ζητάει το σκρίνο να τον πάρει. Θα δημιουργήσει χώρο, ψάχνει χώρο. Παραλίγο λάθος. Δρίτσας, Κούρδουλος. Η μπάλα τα χέρια, πόδια πιανού. Ανανεώνεται η επίθεση. Η μπάλα για τους Χίτς, 1-47. Έχουμε αλλαγή, Ποντίκα στο παρκέ. Στη θέση του Μακρινού. Τρίτσας. Άστοχος. Γιαννέρης κάτω και τον Άρη κοιτάει. Έχουν κάτσει τρεις πίσω. Οι ζώνοι που έχουν επιστρέψει είναι Κούρκουλος και Αναστασίου. Μάλιστα. Ο Τρίτσας θα κάνει το 59-55. Αν καταφέρουν οι Χίτς να πάρουν αυτό το παιχνίδι, θα είναι κόντρα σε όλη την μπασκετική λογική, πάντως. Κυριότερο και από αυτό που κάνει η Ρεάλ. Μουταβελής. 1-13, ο Παπατονίου είναι μόνος του. Δίστασε, προτίμησε να πάει προς τα μέσα και το πλήρωσε. Νομίζω πρέπει να το πάρει το τρίποντο. Τρίτσας. Θα του κλέψει την μπάλα ποιος. Ο Μουτεβελής στη συνέχεια, ο Παπαντονίου και στη συνέχεια ο Μουτεβελής. Παπαντονίου, 50 δευτερόλεπτα. Η διαφορά είναι στις 4, υπάρχει παιχνίδι ακόμα. Πολλά θα εξαρτηθούν από αυτή την επίθεση, έτσι και φτωχή σου. Μουτεβελής, Παπαντονίου, Καρακώστας, μέσα, 61-55. Πρέπει να βιαστούν, πρέπει να πάνε για μεγάλο καλάθι τώρα, Γιαννίρης για τρεις, ούτε τώρα. Νομίζω ότι το παιχνίδι το κρατάνε με τα δυο τους χέρια πλέον οι αλπινιστές. Ουσιαστικά οι Χιτς πήγαν να πάρουν την αναμέτρηση με 5 λεπτά καλό μπάσκετ. Όπως ακριβώς το λέω. Με 5 λεπτά καλό μπάσκετ. Καράβης. Μουτεβελής. Ποντίκας. Λοιπόν, το παιχνίδι τελειώνει. Αυτό ήτανε. Το τελικό σκορ μόνο να μάθουμε. Γιαννίρης για 3. Άστοχος. 61-55. Οι αλπινιστές θα πάρουν το παιχνίδι, νομίζω δίκαια. Ήταν καλύτεροι στο μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού. Λοιπόν, τέλος, 61-55 το τελικό σκορ.